Λεγιώνας Πάνο Ρούτσι, τον πατέρα του 22χρονου Ντένις που σκοτώθηκε στο σιδηροδρομικό δυστύχημα των Τεμπών, πραγματοποιείται στο Σύνταγμα. Πλήθος κόσμου έχει καταφτάσει από όλη την Αθήνα αλλά και από όλη την Ελλάδα. Ο Πάνος Ρούτσης συνεχίζει την απεργία πείνας, απαιτώντας να γίνει η εκταφή του παιδιού του προκειμένου να μάθει την αλήθεια για τα αίτια θανάτου του. Δεν ζητάει μόνο την εκταφή για να γίνει η επιβεβαίωση του DNA, αλλά θέλει να γίνουν και τοξικολογικές. Λοιπόν, εμείς σε αυτό το σημείο συνεχίζουμε. Πάμε να συνδεθούμε απευθείας με το Σύνταγμα. Εκεί βρίσκεται η συνάδελφος Σοφία Γαλάνη να μας δώσει όλη την εικόνα. Σοφία, καλησπέρα. Για 14η συνεχόμενη μέρα συνεχίζεται η απεργία πείνας του Πάνο Ρούτσι εδώ στην πλατεία Συντάγματος. Ο κόσμος έχει συγκεντρωθεί, έχει κλείσει λεωφόρος Αμαλίας αλλά και υπέρηξη δρόμη λόγω του κόσμου ο οποίος έχει έρθει εδώ για να συμπαρασταθεί στον Πάνο Ρούτσι. Δίπλα μου είναι και κόσμος ο οποίος έχει έρθει εδώ για αυτόν ακριβώς το λόγο για να τον στηρίξει. Πείτε μας ποιο είναι το δικό σας μήνυμα για όλο αυτό που γίνεται. Κοιτάξτε, αυτό που συμβαίνει τις τελευταίες 2 μέρες με την απόφαση της κυβέρνησης να αναγνωρίσει μόνο το αίτημα για την εκταφή και όχι για τις τοξικολογικές εξετάσεις είναι μια κοροϊδία και φαίνεται ότι ακόμα και στις 14 ημέρες της απεργίας πείνας που συμπληρώνονται σήμερα έτσι του Πάνου Ρούτσι κάνει κάθε προσπάθεια για να το συγκαλύψει. Εσείς? Ήταν μια πρώτη υποχώρηση της κυβέρνησης ότι δέχθηκε να γίνει εκταφή, αλλά από την άλλη είναι και κοροϊδία, γιατί δεν δέχεται να γίνει τοξικολογικές εξετάσεις, καθώς αυτό θα άνοιγε ξανά τη δικογραφία. Αυτό φοβάται η κυβέρνηση. Πρέπει να πιέσουμε όμως. Αυτή είναι μια πρώτη νίκη που καταφέραμε, αλλά έχουμε να συνεχίσουμε. Πρέπει να πιέσουμε, να πάει μέχρι τέλος. Με κάθε μέσο πρέπει να πιέσουμε την κυβέρνηση για να δίνουν δεκτά τα αιτήματα του Πάνου. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος συμπαραστέκεται εδώ πέρα μέχρι τέλους. Θα συνεχίσουμε το αίτημα του Πάνου Ρούτσι να επιτευχθεί ολοκληρωμένα μέχρι να γίνουν τοξικολογικές. Συνεχίζουμε και την Τετάρτη στην απεργία μαζικά. Ως Επιτροπή Αλληλεγγύης θα είμαστε εδώ πέρα κάθε μέρα στις 6 το απόγευμα και θα προσπαθούμε να μαζικοποιούμε κάθε κινητοποίηση. Νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό το οποίο λέει ο κόσμος και θα συνεχιστούν οι κινητοποιήσεις. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή γίνονται κινητοποιήσεις και σε διάφορες μεγάλες πόλεις της Ελλάδος. Έχουν ξεκινήσει οι ομιλίες. Σε λίγο αναμένεται να πραγματοποιήσει ομιλία και ο ίδιος ο Πάνος Ρούτσι αλλά και η Μαρία Καριστιανού, η οποία βρίσκεται εδώ, Κωνσταντίνα, και συνεχώς έρχεται κόσμος εδώ για να στηρίξει την απεργία πείνας η οποία γίνεται. Μέχρι, όπως παραλαμβάνει συνεχώς ο Πάνος Ρούτσι, να γίνουν δεκτές οι τοξικολογικές εξετάσεις για να μάθει από τι ακριβώς πέθανε ο γιος του, Κωνσταντίνα.